Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, μετά τη λήξη του παιχνιδιού, Πέρα Κλουμπ ΑΟ Καλαμακίου, στο οποίο ο ΑΟ Καλαμακίου κέρδισε με 3-2. Έχουμε μαζί μας τον ποδοσφαιριστή του ΑΟΚ, τον Κώστα Δηληγιάννη, ο οποίος πέτυχε και ένα από τα τέρματα της ομάδας. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για τη μέχρι στιγμής πορεία. Ο ΑΟ Καλαμακίου, αν και νεοφώτιστο στη Β' κατηγορία, είναι στην πρώτη θέση μαζί με το Φωστήρα Ηλιούπολης και είναι αίτητος. Το ότι είμαστε πρώτοι αυτή τη στιγμή είναι πολύ νωρίς. Δεν έχει καμία σημασία. Εμείς προσπαθούμε να δούμε τα παιχνίδια ένα-ένα ξεχωριστά. Σήμερα παίζαμε μια πάρα πολύ δύσκολη ομάδα. Και αυτή είναι αίτητη, ήταν αίτητη μάλλον, στο γήπεδό τους, με τις συνθήκες που έχει η Αλεπότρυπα σαν γήπεδο. Εμείς δουλέψαμε όλη τη βδομάδα για να ανταπεξέλθουμε στις συνθήκες αυτές. Είμαστε νεανική ομάδα. Προσπαθούμε σε κάθε προπόνηση, αλλά και στους αγώνες, να αφομοιώσουμε αυτά που μας λέει ο προπονητής μας για να ανταπεξέλθουμε στις συνθήκες του αγώνα. Σήμερα πιστεύω ήμασταν καλύτεροι και άξια πήραμε την νίκη. Ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας, Κώστα? Το μυστικό της επιτυχίας. Είστε μια παρέα, Εντάξει. Είναι το καλό κλίμα στα αποδυτήρια, η καλή συνεργασία με τον coach. Είναι όλα αυτά, είναι όλα αυτά. Έχουμε και πολύ καλό κλίμα στα αποδυτήρια και ο coach δουλεύει πάρα πολύ, όλο το προπονητικό team βασικά και εμείς όμως προσπαθούμε για το καλύτερο της ομάδας, όλοι παίζουμε ένας για τον άλλον. Θεωρώ ότι δεν έχουμε κάποιο μυστικό. Απλά προσπαθούμε να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο. Τώρα, αν θα συνεχίσουμε να είμαστε πρώτοι ή αν θα πέσουμε κατηγορία, για μας δεν έχει καμία σημασία. Εμείς θέλουμε να συνεχίσουμε να παίζουμε καλό ποδόσφαιρο. Αυτό το επιτυγχάνουμε. Εγώ, που είμαι μεγαλύτερος της ομάδας, είμαι 30 χρονών, όλα τα παιδιά είναι 25 και κάτω. Το ευχαριστιέμαι προσωπικά εγώ. Χαίρομαι που είμαι σε αυτήν την ομάδα. Χαίρονται όλοι. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας. Λοιπόν, Κώστα, τι να περιμένουν οι φίλαθλοι της ομάδας από την ομάδα και από εσένα στη συνέχεια του πρωταθλήματος? Τίποτα. Να περιμένουν ότι η ομάδα θα παίζει καλό ποδόσφαιρο. Να έρχεται με αυτές τις συνθήκες λόγω κορονοϊού όσο μπορούν τα γήπεδα να γεμίζουν. Για μας χαρά μας είναι. Και μακάρι να τους προσφέρουμε θέαμα. Και γιατί όχι η ομάδα του Καλαμακίου να πρωταγωνιστήσει στη Β' κατηγορία. Ωραία. Και στη Β' κατηγορία μάλλον. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια.